Ο Πιέρ Γκαρό είναι καθηγητής λογοτεχνίας στη Σορβόνη, ειδικός στην αναγέννηση. Κρατάει υψηλά το επίπεδο του Γαλλικού Πανεπιστημίου χάρη στο χιούμορ του το καταιγιστικό. Σαραντάρης, αστραφτερός, είδωλο των φοιτητών του. Ο Πιέρ φοράει το κοτλέ βελούδο με τις ραβδόσεις σαν ένα δεύτερο δέρμα. Έχει το κοστούμι της Δευτέρας, το καστανό του αγαπημένο του. Εκείνο της Τρίτης, ένα μπλε ελαφρώς σαν φτερά κορακιού. Και εκείνο της Τετάρτης, ένα αβάνας κάπως πιο δυσκολεφόρετο. Εξέχουν δημιουργός της συλλογής θεμέλια της κριτικής. Στον Πιέρ αρέσει να συναντάει το κοινό του στο βιβλιοπωλείο Βρέν. Και εκεί, με την έκδοση κάθε καινούργιου του λογοτεχνικού έργου, αναρωτιέται αν αυτή τη φορά θα περάσει το μυθικό του ρεκόρ των 527 πουλημένων αντιγράφων από το βιβλίο του Pyrrhonisme et Montanisme, το οποίο η άφθαστη επιτυχία τον έχει οδηγήσει στο να δίνει διαλέξεις μέχρι και στη Μόσχα. Όντως, όπως και ο μέντοράς του στο στοχασμό, ο Μοντέιν, έτσι και ο Πιέρ είναι πάνω από όλα ένας ακούραστος ερευνητής.